Σε αυτό το βίντεο θα εξοικειωθούμε με το τερματικό C-Scalp. Ας συνδέσουμε το τερματικό στην ανταλλαγή Femex και ας δούμε τη διεπαφή. Το C-Scalp είναι ένα επαγγελματικό τερματικό για scalping σε ανταλλακτήρια κρυπτονομισμάτων. Τα βασικά του πλεονεκτήματα. Υψηλή ταχύτητα, άμεση αντίδραση στις αλλαγές της αγοράς, η οποία είναι ιδιαίτερα σημαντική για τους scalpers. Οι αιτήσεις υποβάλλονται με ένα κλικ. Εργαλεία ανάλυσης, συμπλέγματα, ροές συμφωνιών και γραφήματα τιμών που παρέχουν μια λεπτομερή επισκόπηση της δραστηριότητας της αγοράς. Υποστήριξη δημοφιλών ανταλλαγών, Binance, Bybit, OKX, HTX και άλλα. Δωρεάν χρήση. Το τερματικό παρέχεται χωρίς χρέωση, καθιστώντας το προσβάσιμο σε εμπόρους οποιουδήποτε επίπεδου. Πώς να συνδεθείτε? Οδηγίες βήμα προς βήμα. Βήμα 1. Δημιουργήστε ή συνδεθείτε στον λογαριασμό σας στο Femex. Εάν δεν έχετε λογαριασμό, εγγραφείτε στον επίσημο ιστότοπο. Βήμα 2. Δημιουργήστε κλειδιά API στην ανταλλαγή Femex. Μεταβείτε στον λογαριασμό σας, επιλέξτε το avatar σας στην επάνω δεξιά γωνία και βρείτε την ενότητα Διαχείριση API. Δημιουργήστε ένα νέο API, για παράδειγμα με το όνομα C-Scalp. Ορισμός άδειας συναλλαγών. Επιβεβαιώστε τη δημιουργία του κλειδιού API μέσω email ή ελέγχου ταυτότητας δύο παραγόντων. Αποθηκεύστε τα κλειδιά, καθώς θα τα χρειαστείτε για το επόμενο βήμα. Βήμα 3. Συνδέστε το C-Scalp στο Femex. Ανοίξτε το C-Scalp και μεταβείτε στην ενότητα ρυθμίσεων. Επιλέξτε Femex από τη λίστα των υποστηριζόμενων ανταλλαγών, εισαγάγετε το κλειδί API και το μυστικό κλειδί. Αποθηκεύστε τις ρυθμίσεις σας και ακολουθήστε τις οδηγίες που εμφανίζονται στην οθόνη για να επιβεβαιώσετε τη σύνδεσή σας. Μετά την επιτυχή σύνδεση, θα εμφανιστεί μια διεπαφή στο C-Scalp που θα εμφανίζει δεδομένα από το Femex. Θα μπορείτε να δείτε διαγράμματα τιμών, λεπτομερή και προσαρμόσιμα γραφήματα με δυνατότητα παρακολούθησης των κινήσεων των τιμών των κρυπτονομισμάτων στο Femex σε πραγματικό χρόνο. Βιβλία παραγγελιών. Οπτικοποίηση όλων των τρεχουσών παραγγελιών με δυνατότητα άμεσης απόκρισης στις αλλαγές. Clusters, Footprint, ένα εργαλείο για την ανάλυση του όγκου και της τιμής, που εμφανίζει πόσοι όγκοι έχουν περάσει σε κάθε επίπεδο τιμής. Τώρα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το C-Scalp για να εκτελέσετε συναλλαγές στο Femex, χρησιμοποιώντας όλα τα διαθέσιμα εργαλεία scalping. Μπορείτε να κάνετε λήψη του τερματικού δωρεάν, χρησιμοποιώντας τον κωδικό QR ή τον σύνδεσμο στην περιγραφή.